Στην Ελλάδα το λέμε κοντοσούβλι. Στη Ρωσία το λένε σασλίκ. Πρόκειται για το ίδιο πράγμα. Κρέας περασμένο σε κοντές σούβλες. Είναι μια κλασική, μια τυπική θα έλεγα ρώσικη συνταγή για κοντοσούβλι. Θα σας δείξω πώς να την ετοιμάσετε και πώς να την ψήσετε. Θα σας δείξω πώς ψήνεται με τον κλασικό παραδοσιακό τρόπο στη Ρωσία σε λάμες, αλλά και με τον δικό μου τρόπο με περιστροφή. Θα ήθελα να όσοι γνωρίζουν κάποιες συνταγές ή κάποια μυστικά για ρώσικα σασλίκ να γράψουν την άποψή τους κάτω στα σχόλια ή και τη δικιά τους συνταγή. Πάμε να δούμε ένα ρώσικο σασλίκ. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας και μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας Grill Philosophy μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο, αλλά και την εμπειρία που αποκτούμε ψήνοντας. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια τι θα θέλατε να δείτε στις επόμενες εκπομπές από το κανάλι μας. Θα λάβουμε υπόψη όλες τις γνώμες και όλες τις επιθυμίες και θα κάνουμε αντίστοιχα βίντεο στο μέλλον. Καλά ψησίματα σε όλους. Έχω επιλέξει ένα κομμάτι κρέατος από χοιρινό ελευθέρας βοσκής και είναι λαιμός. Θα τον τεμαχίσουμε για να κάνουμε όπως τεμαχίζουμε για να κάνουμε κοντοσούβλι. Μετά θα κόψουμε κατά μήκος. Και μετά κόβουμε σε μικρότερα κομμάτια. Αυτό είναι το τυπικό μέγεθος και για να ψηθεί με τον παραδοσιακό ρώσικο τρόπο, αλλά και να ψηθεί με τις δικές μας περιστρεφόμενες μικρές σούβλες. Στη Ρωσία τα σασλίκ μαρινάρονται και εδώ είπαμε θα σας δείξω μια τυπική μαρινάδα για σασλίκ. Για 1,5 κιλό χοιρινό κρέας θα χρησιμοποιήσουμε 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο σε κόκκους, 22 γραμμάρια αλάτι θαλασσινό, εγώ χρησιμοποιώ ανθό λατιού, και μια κουταλιά της σούπας γεμάτη πάπρικα γλυκιά. Αυτά είναι τα μπαχαρικά μας. Δεν έχουμε πολλά μπαχαρικά, αλλά έχουμε άλλα υλικά που συμμετέχουν στη μαρινάδα και θα τα δούμε παρακάτω. Σπάμε το πιπέρι με το αλάτι, να θρηματιστεί το πιπέρι, να δώσει όλο του το άρωμα στο αλάτι και μαζί με την πάπρικα να κάνουμε ένα ωραίο αρωματικό αλάτι. Αφού θρηματίσουμε καλά το πιπέρι με το αλάτι και αναμειχθούν και με την πάπρικα, τότε θα πάρουμε μία ντομάτα ολόκληρη, μία πιπεριά πράσινη και 2 μικρά κρεμμύδια ή ένα μεγαλύτερο. Θα τα πολτοποιήσουμε σε ένα blender και θα τα προσθέσουμε στο αλάτι με τα μπαχαρικά. Θα προσθέσουμε επίσης και 3/4 από κρασοπότηρο ηλιέλαιο. Ανακατεύουμε καλά και η μαρινάδα μας είναι έτοιμη. Πάμε για τη συνέχεια. Βάζουμε το κρέας μέσα σε μία σακούλα για τρόφιμα. Εδώ θα προσθέσουμε τη μαρινάδα. Σιγά σιγά να μην μας βγει απ' έξω. Και στο τέλος θα προσθέσουμε ένα κρασοπότηρο μπύρα.
Θα κλείσουμε καλά τη σακούλα. Θα βγάλουμε όσο περισσότερο αέρα μπορούμε έξω. Εάν δεν έχετε τέτοιες σακούλες, καλό είναι να προμηθευτείτε. Είναι πάρα πολύ βολικές, κυρίως όταν έχουμε να μαρινάρουμε κρέατα που έχουν πολλά υγρά. Μας βοηθάει πάρα πολύ να κάνουμε και μαλάξεις στο κρέας. Θα μπει στο ψυγείο για 24 ώρες και καλό είναι κατά διαστήματα να βγάζετε τη σακούλα και να κάνετε μαλάξεις στο κρέας κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι θα πάρετε ένα πάρα πολύ μαλακό και εύγευστο κρέας. Πάω να το βάλω στο ψυγείο για να το ψήσω την επόμενη μέρα. Πάμε να σουβλήσουμε. Ξεκινάμε καλύτερα με κρέας που έχει λίπος από την πίσω πλευρά. Ξεκινάμε με λίπος δηλαδή. Και κοιτάζουμε να σουβλήσουμε ομοιόμορφα. Σουβλίζουμε ένα λάξ, κρέας με λίπος και κρέας με λιγότερο ή χωρίς λίπος. Και τελειώνουμε με κομμάτι που έχει λίπος. Αυτό είναι, έτοιμο. Κατά τον ίδιο τρόπο θα σουβλήσετε και τα υπόλοιπα. Πάμε να σουβλήσουμε και ένα με τον κλασικό παραδοσιακό τρόπο. Όπως δηλαδή το ψήνουν στη Ρωσία, σε λάμα. Εδώ κοιτάζουμε να σουβλήσουμε κατά μήκος του κρέατος. Ούτως ώστε η πιο λεπτή επιφάνεια να είναι εκτεθειμένη προς τη φωτιά. Το σούβλισμα είναι σημαντικό, ό,τι και να ψήσουμε. Αλλιώς σουβλίζουμε το κρέας στη λάμα και αλλιώς το σουβλίζουμε στη σούβλα, την περιστρεφόμενη. Βλέπετε. Όσοι δεν διαθέτετε σούβλες με περιστροφή, σουβλίστε το σε λάμα και ψήστε το είτε στη σχάρα, είτε αν διαθέτετε σκάφη ψησίματος, να πατάει η λάμα μπρος και πίσω στη σκάφη. Έτσι το ψήνουν και στη Ρωσία, σε σκάφες ψησίματος. Θα ψήσουμε και πιπεριές στη λάμα, γιατί πηγαίνουν πάρα πολύ με το συγκεκριμένο πιστό. Και επίσης ώριμες ντομάτες ψήνονται πάρα πολύ καλά στη λάμα. Τις κόβουμε στη μέση και τις περνάμε στις λάμες κατά αυτόν τον τρόπο. Ανάβουμε τα κάρβουνα και το προσάναμα το βάζουμε στην κορυφή. Βαμβάκι με ενόπνευμα. Γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα. Από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Τα κάρβουνα είναι έτοιμα, έχουν ανάψει καλά και τα απλώνουμε στη σκάφη ψησίματος. Όσα δεν έχουν ανάψει καλά τα βγάζουμε στην άκρη. Θα ψήσουμε με δυνατή φωτιά γιατί έχουμε πολλά υγρά στο κουντοσούβλι μας και χρειαζόμαστε δυνατή φωτιά, δεν θα σταχτώσουμε δηλαδή. Και το ψήσιμο αρχίζει. Και στις λάμες με τον παραδοσιακό τρόπο, οι πιπεριές μας και οι ντομάτες. Σας δείχνω δύο διαφορετικούς τρόπους, με περιστροφή και σε λάμες όπως ψήνεται παραδοσιακά στη Ρωσία. Το νου μας στις λάμες γιατί θέλουν γύρισμα.
Στις λάμες φαίνεται πως έχει ψηθεί λίγο νωρίτερα και αυτό μάλλον οφείλεται στον τρόπο σουβλίσματος. 63 βαθμούς περίπου. Αφήνουμε λίγο ακόμα για χρώμα και βγάζουμε. Έτοιμα, τα βγάζουμε. Μετά από 6 έως 7 λεπτά σκέπασμα και είμαστε έτοιμοι για να το κόψουμε. Είναι πάρα πολύ ζουμερό. Για να δοκιμάσουμε. Πάρα πολύ νόστιμο, πολύ μαλακό, ζουμερό. Είναι κάτι διαφορετικό. Για να δούμε τώρα και τη λάμα. Και αυτό πάρα πολύ καλό, λιγότερο ζουμερό. Η περιστροφή κάνει τη διαφορά. Σερβίρουμε με ψητή ντομάτα, ψητές πιπεριές. Μπορούμε να προσθέσουμε και λίγη από την μαρινάδα που την κάναμε σάλτσα, και για τους λάτρες των καυτερών έχουμε καυτερό μπούκοβο που μπορούμε να προσθέσουμε από πάνω. Πάντα τα ψητά σας να τα συνοδεύετε με ομά ή ψητά λαχανικά. Καλά ψησίματα σε όλους.